Όποιος μένει με τους γονείς του και πίνει μπάφο, έχει σίγουρα μια άβολη ιστορία να διηγηθεί. Αυτή είναι η δική μου. Μόνο μην κάτσουμε πολύ, δεν θα τα αντέξω. Έλα βρε αγάπη μου, θεία σου είναι, κάτι στο χατήρι. Λες να έχει αφήσει καθόλου βενζίνη ο μικρός? Χθες το γέμισα. Τον άκουσες να γυρίζει? Τι ώρα μου κοπάει. Αμάν. Αχ Παναγία μου, Πώς το έχει κάνει τα μάξι μου? και στο έλεγα πως κάνει τα ζήτη. Στα καθίσματα. Σοκολάτες στα καθίσματα. Παναγιά μου, πως έχει μπλέξει έτσι. Το άκουσες κι εσύ έτσι? Τι Παιδάκι είναι αυτά μου. τα πράγματα, παιδάκι μου. Πώς έχεις μπλέξει εσύ έτσι. Δεν το πιστεύω. Έτσι σε μεγαλώσαμε εμείς. Δεν το Γιατί πιστεύω. το κάνεις αυτό το πράγμα. Δεν το πιστεύω. Χριστέ μου, πως έπλεξε το παιδί μας. Και πώς βρέθηκες εδώ? Με τόσες σοκολάτες. Τι στο διάολο έγινε? Αχ Θεέ μου. Τι έγινε? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Αυτός είναι ο Μάκης. Ο δικός μου, ο κολλητός μου, ο αδελφός μου. Τον ξέρω από μικρό παιδί και πάντα με εντυπωσίαζε η ικανότητά του να γίνεται αρχηγός σε οποιαδήποτε ομάδα δημιουργείται. Και μάλιστα χωρίς να τον παίρνει κανείς χαμπάρι. Ο Μάκης είναι ο τύπος μέσα σ' όλα. Ό,τι κάτσει, όπου κάτσει, αρκεί να υπάρχουν γκόμενες, μπάφους, συγκάζια. Από εδώ ο Βίκτορας. Ένας σκεπτόμενος αντάρτης των πόλεων. Πιστεύει στην αυτοοργάνωση, την αντίσταση και το αληθινό hip hop. Συχαίνεται τους μπάτσους, το σύστημα και κάθε μορφή εξουσίας. Ξέρεις, χάος, αναρχία και καθόλου σαπούνι. Και να ο Ντεξ. Ο Σακεντελάς, ο Τρελιάρης, ο Καμένος, όπως θες πες τον, δεν έχει σημασία. Ο τύπος έχει άκρες για να σου βρει όλα τα ναρκωτικά που ξέρεις. Αλλά και μερικά που δεν ξέρεις. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό ότι ένας άνθρωπος που δεν έχει τελειώσει ούτε καν το γυμνάσιο έχει περισσότερες γνώσεις χημείας και από έναν απόφοιτο του MIT. Ιδιαίτερα χρήσιμο σε μια μπαφουπαρέα που σέβεται τον εαυτό της. Και αυτός είναι ο Χιούι. Οκ. Εγώ είμαι ο Αλέξανδρος, ο Φλόρος παρέας. Και αυτό άρχισε σαν ένα κλασικό βράδυ Παρασκευής. Γιατί, όπως έχει πει κάποιος, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Ωρε μαλάκα τα αρχίδια μου! Η ζωή είναι πολύ μικρή για να είναι δυσάρεστη. Άμα ήμουν μπροστά της θα μου έκλειφε τον μπούτσο εκείνη τη στιγμή. Δεν μου τον κλείφει, βγαίνουμε. Τσούκου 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 τσούκου. Σταρχός Παπαδανιήλ έφτιαξε ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο, εξαιρετικό θα έλεγα, 240 σελίδων περίπου. Τι σου λέω? Τι να σου πω φίλε, και τα παιδιά στην Αφρική να είμαστε που δεν έχουμε να φάμε. Βρίσκεις ένα... Τώρα το παίρνω. Θα πάρω 3 και θα σου γυρίσω, εντάξει. Σου βάζουνε γκάνι στο κεφάλι. Ωραία. Και όπως είναι ρε παιδί μου έτσι το κολλοτρυπιδόνι σου, σου λένε ή θα σου βάλουμε μέσα αγκούρι ή θα σου βάλουμε μέσα ένα πεπόνι. Με νιώθεις μέσα στην κολοτρυπίδα σου. Υπάρχει άνθρωπος, τι να σας πω, από το πιο αριστερό στο πιο δεξιό, που να μπορέσει σήμερα να δεσμευτεί που θα πάει ανεργία. Είμαστε στο μέσο μιας κρίσης, μιας δημοσιονομικής κρίσης και πλέον μιας παραγωγικής κρίσης. Αυτό που λέμε εμείς κύριε Πρεσβευτή. Θέλω σοκολάτα απεγνωσμένα ρε. Σε παρακαλώ, θα λιώσω, θα πεθάνω, θα σβήσω. Φίλε σοκολάτα, μπαμ, ψιλικατζίδικο, είσαι ο καλύτερος, είσαι ο πιο καθλιάρης άντρας. Αλέξ, ωραία σειρά. Τι να, Αλέξ. Καλά. Μπράβο ρε μαλάκες. Κλειστό. Και τώρα? Και τώρα είναι η φάση που δεν ξέρουμε τι κάνουμε. Η φάση που ο καθένας λέει τη μαλακία του και μπορεί να σε οδηγήσει από πουθενά μέχρι οπουδήποτε. Λίγο οι διαφωνίες, λίγο η ένταση, λίγο η μαστούρα, δεν θα περάσει πολλή ώρα μέχρι κάποιος να πετάξει τη λάθος ιδέα. Πάμε να φάμε όλο το εργοστάσιο σοκολάτας. Όλο το εργοστάσιο? Ναι ρε φίλε. Κάτσε ρε μαλάκα, είπαμε όλο το εργοστάσιο. Τι είμαστε? Εδώ πιο πάνω δεν είναι? Έχει εργοστάσιο εδώ? Ποιο εργοστάσιο? Εκεί που δούλευα πέρυσι ρε φίλε, στο Αλκιβιάδη. Αλκιβιάδης. Σκατόψυχος, χουντικός γέρος που σχαίνεται τους πάντες και τα πάντα. Πέραν της σοκολάτας, της Ελλάδας και του σκυλιού του Λεωνίδα. Μισό λεπτό.
Τώρα δηλαδή εσύ λες να απαλωτριώσουμε την ιδιοκτησία ενός κεφαλαιοκράτη που είναι και φασίστας. Ξέρω. Το να διαρρήξεις ένα εργοστάσιο σοκολάτας μαστουρωμένος δεν είναι και το πιο έξυπνο πράγμα που μπορείς να κάνεις. Δεν είναι πως δεν το ξέρουμε αυτό, ούτε ότι φοβόμαστε μη μας πουν κότες οι φίλοι μας. Είναι που... τι καλύτερο έχουμε να κάνουμε. Οκ. Έλα μέσα ρε μαλάκες, πάμε να Φύγαμε. Άντε ρε, Ντέξ, για πήδα να σε δω. Να δεις, είμαι έτοιμος. Άντε ρε μαλάκες, θα έρθετε. Κότες. Είσαι εδώ μέσα. Λοιπόν, γαντάκια. Σπρέι. Αυτό δεν είναι δικό μου. Ναι. Άρε πατέρα. Έλα ρε μαλάκες. Πάμε να παίξουμε τσίπ. Ωραίο. Ας την αγκαλίτσα του Χιούι ρε φίλε. Και μάσκα να μην σε δούνε. Πλάκα μου κάνεις. Όποια μπιλίτσα. Λοιπόν, η είσοδος είναι εδώ. Υπάρχει κάμερα όμως εδώ. Τα μέσα καταστολής σας τα πάνω μου. Α, πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ με τον Άλεξ θα σας ασφαλώσουμε από εδώ. Και ο Ντέξ. Ξεκόλλα ρε μαλάκα. Ο Ντέξ θα σπάσει το σύστημα συναγερμού που είναι εδώ και θα μας βοηθήσει με τον Άλεξ. Λιλέ. Πάμε. Ωρε μαλάω. Λοιπόν. Ένα για φούντα! Κι όλοι για σοκολάτες! I want to get high.
Μαλάκα, θα σε γαμίσω. Έξω ρε, έξω, ο Βούλο, έξω. Ελάτε και έξω, έξω, έξω ρε. Για πες. Hip hop ακούω. Τι κάνεις ρε γαμημένε. Κοίτα τι βρήκα ρε μαλάκα. Κοίτα το. Είσαι με. Είσαι με στη μάπα. Στη μάπα είπα τα θέλω. Κόκκινο μπλε, κόκκινο μπλε, κόκκινο μπλε, κόκκινο μπλε, κόκκινο μπλε, κόκκινο μπλε. Θα πάμε καλά, Ηλιάκο, θα πάμε καλά. Μακριά κουφάλες απ' τις σοκολάτες μου! Μακριά! Αποφεύγω τις κουβέντες με τους φίλους μου πια. Δεν έχω στόχο ούτε μυαλό ούτε πιστεύω πουθενά. Έχω κάποιες αξίες μα και για αυτές δεν παίρνω όρκο. Έχω βάλει σκοπό μου να μου βρω ένα στόχο, να μου βρω ένα... Έλα Αρτζονάκο. Έλα Αρτζονάκο από το 15, θα σε πάρω σε λίγο, δεν μπορώ να μιλήσω. Έλα. Κουφάλε! Η πλέκα είναι ακόμα από πίσω! Γιατί πήρες το σκυλί εσύ! Το σκυλί είναι δικό μου, δεν θέλεις καν! Και σε πίνω τρέχα! Τρέχα! και εγώ σου βάζω. Πρόσεχε, πρόσεχε, πρόσεχε! Η βιτρίνα με Φέρε, σοκολάτες, σοκολάτες! πάσες σαν πιτάρο και όλος και μεσευτές και πουλάρω στις τροπές. Driver, είσαι τρελέ. Ο παππούς δεν αστειευόταν, αυτά τα πράγματα είναι τρελά. Πάμε! Κοίτα εδώ τι έχω ρε πώς είσαι κάνει! Πάνω, πάνω, πάνω! Εκεί! Τώρα θέλω σοκολάτες! Παιδιά πάρτε και σοκολάτε, έλα να πάρουμε σοκολάτες, έλα. Περίμενα αυτό το σωστό.
Οπότε ναι, έτσι έγιναν τα πράγματα. Μπορεί να το χάνω να υπερβάλλω σε κάποια σημεία, αλλά έτσι τα θυμάμαι. Γαμάτα. Και αν ακόμα αναρωτιέστε γιατί τα κάναμε όλα αυτά, γιατί πίνουμε μπάφους, δεν νομίζω ότι θα καταλάβετε ακόμα και σας εξηγήσω. Άντε στην υγειά μας. Στην υγειά μας και στην υγειά του Σκαν και στην υγειά της σοκολάτας, πουτάνα. Στην υγειά μας, στην υγειά της σοκολάτας, ρε. Στην υγειά της σοκολάτας. Στην υγειά, ρε. Οκ. Μπορεί όντως όλο αυτό να μην ήταν απόλυτα σωστό. Και αυτή ήταν η πιο γλυκιά σοκολάτα που έχω φάει ποτέ. Και αυτό το ξημέρωμα ήταν όλο δικό μας. Και δεν υπάρχει κανένα πρίξιμο, καμία τιμωρία, κανένας γονιός που θα μπορούσε να μας το πάρει. Smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So we just roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So up we get drunk, so up we smoke weed. We're just having fun, and we don't care who sees. So up we go out, that's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Ο Σκαν!